Γεια σας. Είμαι ο Σωτήρης Πλαΐνης, οπτικός, οπτομέτρης και ερευνητής στο Εργαστήριο Οπτικής και Όρασης στην Ιατρική Σχολή του Πανεπιστημίου Κρήτης από το 2022. Με αυτό το βίντεο σας καλωσορίζω στο σύντομο εκπαιδευτικό πρόγραμμα με τίτλο «Παιδική μοιοπία, διαταραχές στην όραση και αντιμετώπιση της», που οργανώθηκε με χορηγία της εταιρείας Contact Lenses GR, της οποίας αποτελώ συνειδητή. Η αύξηση του υπολογισμού της μοιοπίας και ιδιαίτερα της μοιοπίας στα παιδιά από τα χρόνια του Δημοτικού αποτελεί ένα από τα σημαντικότερα θέματα έρευνας και συζήτησης μεταξύ των επαγγελματιών υγείας στο αντικείμενο της όρασης. Δεν αποτελεί επομένως έκπληξη ότι ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας έχει εδώ και μια δεκαετία ασχοληθεί διεξοδικά με την πάτηση της μοιοπίας, εκτιμώντας ότι με το σημερινό ρυθμό αύξησης του υπολογισμού της μοιοπίας, περίπου το 50% του παγκόσμιου πληθυσμού ως το 2050 θα αποτελείται από μοίωπες και το 10%, δηλαδή περίπου 1 δισεκατομμύριο, από υψηλούς σε βαθμίους μοίωπες. Αν και η εμφάνιση και η εξέλιξη της μοιοπίας οφείλονται σε πολυπαραγωγικά αίτια, είναι αποδεδειγμένο ότι οι αλλαγές στον τρόπο ζωής των παιδιών και πιο συγκεκριμένα η μείωση του χρόνου σε δραστηριότητες εκτός σπιτιού έχουν συμβάλει στη σημαντική αύξηση του ποσοστού των παιδιών που παρουσιάζουν μοιοπία από νωρίς στις ηλικίες μεταξύ 8 με 10 ετών. Το συγκεκριμένο σύντομο πρόγραμμα εκπαίδευσης έχει ως σκοπό να αποσαφηνίσει ορισμένα ζητήματα, εστιάζοντας πρώτα σε βασικά θέματα της οπτικής του οφθαλμού, του μηχανισμού εμετροποίησης και της μοιοπίας και στους οστεογενείς παράγοντες. Στη συνέχεια θα παρουσιάσουμε επιστημονικά τεκμηριωμένους οπτικούς τρόπους διαχείρισης μοιοπίας, χρησιμοποιώντας γυαλιά ή φακούς επαφής, και τις δράσεις από τον πιο οργανωμένο επιστημονικό φορέα παγκοσμίως, το Διεθνές Ινστιτούτο Μοιοπίας, που εδώ και 6 χρόνια έχει προβεί σε μια σειρά από ερευνητικές δημοσιεύσεις και τοποθετήσεις και εκλαϊκευμένες κλινικές περιλήψεις για τους επαγγελματίες υγείας της όρασης. Η τελευταία παρουσίαση αποτελεί την μοναδική παρουσίαση του προγράμματος με προϊόντικη κατεύθυνση, με σκοπό την ενημέρωση για το σύστημα διαχείρισης παιδικής μοιοπίας American Blue. Καλή μας δύναμη!